Η εποχή των μνημονίων μέτρησε 8 χρόνια, χρόνια γεμάτα εποπτεία, αξιολογήσεις, εκταμιεύσεις, μέτρα, δεσμεύσεις και αντιπαράθεση. Από την ημέρα του Καστελορίζου με τις ιστορικές ανακοινώσεις Παπανδρέου μέχρι και τη σημερινή ημέρα κατά την οποία τα προγράμματα ολοκληρώνονται, η χώρα βίωσε όχι μόνο την οικονομική αλλά και την πολιτική αβεβαιότητα. Η Crete TV με υλικό από το Reuters επιχειρεί να αποτυπώσει το χρονικό των μνημονίων στη χώρα μας. Την ενεργοποίηση. Να ζητήσουμε και επισήμως από τους εταίρους μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση την ενεργοποίηση του μηχανισμού στήριξης. 23 Απριλίου 2010, μια ημέρα που μπορεί να χαρακτηριστεί και ως ιστορική. Ο τότε Πρωθυπουργός Γιώργος Παπανδρέου από το Καστελόριζο ζητά και επίσημα την ενεργοποίηση του μηχανισμού στήριξης από τους εταίρους της χώρας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η επόμενη μέρα δεν θα ήταν ίδια με καμία προηγούμενη για κανέναν Έλληνα. Στις 2 Μαΐου του ίδιου έτους, το Eurogroup συμφωνεί σε συνέχεια αιτήματος από τις ελληνικές αρχές να παράσχει διμερή δάνεια ύψους μέχρι και 80 δις ευρώ μέσω της δανειακής διευκόλυνσης για την Ελλάδα. Η Ευρωπαϊκή Χρηματοδοτική Βοήθεια αποτελεί μέρος ενός κοινού πακέτου στήριξης με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, το οποίο συμβάλλει με επιπλέον 30 δις. Οι πρώτες αντιδράσεις είναι γεγονός. Συγκεντρώσεις διαμαρτυρίας είναι πλέον καθημερινό φαινόμενο ως μια μορφή αντίδρασης στα μέτρα λιτότητας που έρχονται στο προσκήνιο. Κινήματα οργανώνονται και το κέντρο της Αθήνας μετατρέπεται τον πρώτο χρόνο του μνημονίου σε πεδίο αντίδρασης και διαμαρτυρίας. Δεν λείπουν τα επεισόδια. Ο Πρωθυπουργός Γιώργος Παπανδρέου προτείνει δημοψήφισμα για το νέο πρόγραμμα χρηματοδοτικής βοήθειας, το οποίο μετέπειτα ακυρώθηκε. Ο Λουκάς Παπαδήμος στις 11 Νοεμβρίου ορκίζεται Πρωθυπουργός της χώρας σε συνέχεια της παραίτησης του Γιώργου Παπανδρέου. Πρώτα σημάδια της κρίσης, της ύφεσης και της αβεβαιότητας κάνουν την εμφάνισή τους. Η ανεργία τα δύο πρώτα μνημονιακά χρόνια εκτοξεύεται, τα λουκέτα αυξάνονται κατακόρυφα και η κοινωνική εξαθλίωση αποτελεί μία πραγματικότητα. Μαρτίου 14, 2012. Το Eurogroup συμφωνεί σε συνέχεια σχετικού αιτήματος από τις ελληνικές αρχές ότι το Ευρωπαϊκό Ταμείο Χρηματοοικονομικής Σταθερότητας θα παράσχει ένα επιπλέον δάνειο 130 δις ευρώ προκειμένου να βοηθήσει την Ελλάδα να εκπληρώσει τις ανάγκες της. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο δεσμεύεται να συμβάλλει με 19,8 δις ευρώ. Το 12 Ιουνίου του 2012 ο Αντώνης Σαμαράς αναλαμβάνει την Πρωθυπουργία της χώρας. Τίθεται πλέον ανοιχτά το δίλημα προς τους πολίτες, ευρώ ή δραχμή. Το πρώτο δίλημα για το οποίο θα αποφασίσουμε μεθαύριο είναι ευρώ ή δραχμή. Το θερμόμετρο στο εσωτερικό της χώρας 3 χρόνια από την έναρξη της κρίσης χτυπάει κόκκινο. Λουκέτα, ανεργία, ανθρώπινος πόνος. Την ίδια ώρα η ακροδεξιά βρίσκει πρόσφορο έδαφος. The Europe of the Nations return. Το 2013 η Γερμανίδα καγκελάριος Άγγελα Μέρκελ επισκέπτεται την Αθήνα. Οι Έλληνες θεωρούν ότι η Γερμανία οθεί την χώρα μας στην εξαθλίωση. Σταδιακά η άνοδος του ΣΥΡΙΖΑ είναι γεγονός. 26 Ιανουαρίου 2015 ο Αλέξης Τσίπρας ορκίζεται πρωθυπουργός της χώρας. Μνημόνια τέλος, υποτέλεια τέλος, εκβιασμοί τέλος. Η χώρα εισέρχεται ίσως στην πιο δύσκολη φάση μέσα στην μνημονιακή οκταετία. Οι σχέσεις Αθήνας και θεσμών ακροβατούν σε τεντωμένο σκηνή. Το Brexit μοιάζει το πιο ορατό ενδεχόμενο. Ιουνίου 28 2015. Ο Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας ανακοινώνει την επιβολή ελέγχων κεφαλαίου στις ελληνικές τράπεζες με περιθώριο ανάληψης στα 60 ευρώ την ημέρα. Δύο ημέρες μετά λύγει το δεύτερο ελληνικό πρόγραμμα. Δεν θα ζητήσουμε
στη χώρα που γεννήθηκε η δημοκρατία, την άδεια από τον κύριο Σόιμπλε και τον κύριο Ντάιζεμπλουμ, για να δώσουμε το λόγο στον ελληνικό λαό. Η ώρα του δημοψηφίσματος έφτασε. Ναι ή όχι στην αποδοχή της πρότασης των θεσμών, ναι ή όχι στην παραμονή στην Ευρώπη, ευρώ ή δραχμή, τα ερωτήματα τα οποία τέθηκαν από όλες τις πλευρές εκείνη την ημέρα. Το 61% των συμμετεχόντων ψηφίζει κατά. Και 13 Ιουλίου του 2015, σε μια μαραθώνια σύνοδο κορυφής που διήρκησε περισσότερο από 17 ώρες, οι ηγέτες των χωρών της Ευρωζώνης καταλήγουν σε συμφωνία επί της αρχής για ένα νέο πρόγραμμα στήριξης για την Ελλάδα. Η απόφαση σήμερα κρατάει την Ελλάδα σε συνθήκες χρηματοπιστωτικής ευστάθειας. 20 Αυγούστου 2015 η Επιτροπή υπογράφει μνημόνιο συνεργασίας εκ μέρους του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού Σταθερότητας με την Ελλάδα για ένα νέο πρόγραμμα στήριξης και δημοσιεύει αξιολόγηση του κοινωνικού αντίκτυπου του προγράμματος. Εγκρίνεται η πρώτη εκταμίευση. Σεπτεμβρίου του 2015, ο Αλέξης Τσίπρας ορκίζεται Πρωθυπουργός της Ελλάδας σε συνέχεια νέων βουλευτικών εκλογών. Ξεκινά μια περίοδος με συνεχείς αξιολογήσεις, επισκέψεις των θεσμών στην Αθήνα και νέα μέτρα. Το τρίτο μνημόνιο βρίσκεται σε πλήρη εξέλιξη και εφαρμόζεται κατά γράμμα από την Αθήνα. Η κυβέρνηση προχώρησε και στην νομοθέτηση μέτρων και για τα επόμενα χρόνια. Η μέρα που τα μνημόνια στην Ελλάδα αποτελούν παρελθόν. Η ζωή ωστόσο των Ελλήνων δεν θα αλλάξει από τη μία μέρα στην άλλη. 8 χρόνια κρίσης, ύφεσης και αβεβαιότητας έχουν αφήσει βαθιά το αποτύπωμά τους στην ελληνική κοινωνία. Αυτό που μένει να διαπιστωθεί και στην πράξη είναι αν τα λάθη που οδήγησαν τη χώρα στο χείλος της καταστροφής δεν θα επαναληφθούν.